Μετά το θρόνο του Θεού. Ο Θεός δημιούργησε τους αγγέλους από το φως. Και είναι πολυάριθμοι. Ο Θεός τους δημιούργησε ως δυνατούς στη λατρεία και σε φυσική μορφή. Με σκοπό να ακολουθήσουμε τις εντολές του Θεού. Έχουν όμορφη εμφάνιση και τεράστια σε μέγεθος, έχουν φτερά και παίρνουν πολλές μορφές. Είναι αθάνατοι. Και ποτέ δεν παρακούουν τον Θεό. Στον 7ο ουρανό υπάρχει το Σαϊντρόταλ Μαντόχο, κοντά στην παραδεισένια κατοικία. Το δέντρο σηματοδοτεί το απόλυτο όριο στον 7ο ουρανό, το οποίο κανείς δεν μπορεί να περάσει, ακόμα και οι άγγελοι. Αυτό το τεράστιο δέντρο καλύπτει όλους τους παραδείσους και τους ουρανούς. Το δέντρο έχει άπειρα κλαδιά, σε κάθε κλαδί υπάρχει άπειρος αριθμός φύλων, σε κάθε φύλλο καθόταν ένας τεράστιος άγγελος. Η ρίζα του δέντρου βρίσκεται στο έκτο στρώμα του ουρανού. Τα φύλλα του μοιάζουν με αυτιά ελέφαντα. Και η καρπή του είναι σαν μεγάλα βάζα. Και υπάρχει στον 7ο ουρανό ένα ιερό μέρος για τους αγγέλους βρίσκεται και ονομάζεται Beit al-Mamouer, όπου 70.000 άγγελοι λατρεύουν καθημερινά και δεν μπορούν να επιστρέψουν ξανά σε αυτό λόγω του τεράστιου αριθμού αγγέλων. Και μία φρέσκα παρτίδα μπαίνει σε αυτό καθημερινά. Και σε κάθε ουρανό υπάρχει ένα σπίτι που είναι γεμάτο με αγγέλους που έρχονται εκεί για να προσκυνήσουν. Και το όνομα του σπιτιού που βρίσκεται στον πρώτο ουρανό είναι Beit al-Izzo. Και το όνομα του αγγέλου που οδηγεί τους αγγέλους στη λατρεία είναι ο Ισμαήλ. Ο Μωάμεθ, η ειρήνη και η ευλογία σε αυτόν, είπε σε όλους τους ουρανούς. Δεν υπάρχει χώρος του ποδιού ή ακόμη και της άρθρωσης του δακτύλου ή του χεριού που να μην έχει έναν άγγελο που προσκυνά ή έναν άγγελο που προσκυνά. Όταν έρθει η μέρα της Ανάστασης, παρόλα αυτά θα πουν, δεν θα σε λατρεύαμε, όπως αξίζεις να σε λατρεύουν, αν δεν το κάναμε χωρίς να συναναστραφούμε εταίρους μαζί σου. Όταν προσκυνούν, κάνουν τη σειρά πλήρη και κρατούν το ένα κοντά στο άλλο και γεμίζουν τα κενά της σειράς. Και έτσι μας διέταξε ο Μωάμεθ, η ειρήνη και η ευλογία σε αυτόν, να προσκυνήσουμε. Τώρα ας μιλήσουμε για τον Γαβριήλ. Είναι ένας αρχάγγελος, έχει υψηλή τιμή και υψηλή θέση μετά το Θεό. Όλοι οι άγγελοι υπακούουν στον Γαβριήλ. Ο Θεός έχει μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτόν. Γι' αυτό ήταν ο πρεσβευτής μεταξύ του Θεού και των προφητών του. Συνήθιζε να τους κατεβαίνει με αποκαλύψεις. Έχει 600 φτερά. Και η απόσταση μεταξύ κάθε φτερού είναι σαν την απόσταση μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Κάθε πτέρυγα γέμισε τον ορίζοντα. Από τα φτερά του πέφτουν μαργαριτάρια και πολύτιμες πέτρες όλων των χρωμάτων. Ο Μιχαήλ είναι επίσης αρχάγγελος, που είναι επιφορτισμένος με την ευθύνη για τις βροχές και τα φυτά. Έχει βοηθούς που κάνουν αυτό που τους διατάζει. Με την εντολή του Θεού. Μοιράζουν τους ανέμους και τα σύννεφα σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, του Παντοδύναμου. Και επίσης υπάρχει ο άγγελος των βουνών. Και κάθε άτομο έχει έναν άγγελο που είναι επιφορτισμένος να τον προστατεύει κατά τη διάρκεια του ύπνου και της εγρήγορσης. Και υπάρχουν άγγελοι ηχογράφησης. Ένα κάθεται στα δεξιά και ένα στα αριστερά. Αυτοί είναι οι παρατηρητές. Ο ένας καταγράφει τις καλές πράξεις και ο άλλος τις κακές πράξεις. Όσο για τον άγγελο του θανάτου, το όνομά του δεν είναι ξεκάθαρο στο Κοράνι ούτε στις αυθεντικές ρίσεις του προφήτη Μωάμεθ, ειρήνη και ευλογία σε αυτόν. Ο άγγελος του θανάτου θα πάρει τις ψυχές σας. Τότε θα οδηγηθεί στο Θεό σου. Έχει επίσης βοηθούς που εξάγουν την ψυχή του ανθρώπου από το σώμα, μέχρι να φτάσει στο λαιμό, οπότε ο άγγελος του θανάτου το παίρνει στα χέρια του και όταν το παίρνει, δεν το αφήνει στο χέρι του για περισσότερο από μία ρηπή οφθαλμού προτού το πάρουν οι βοηθοί του και το ρίξουν σε σάβανα που του αρμόζουν. Αυτοί που κάνουν λάθος στη ζωή τους. Ο άγγελος του θανάτου θα πάρει τις ψυχές τους με πόνο. Όταν οι άγγελοι τους παίρνουν στο θάνατο, χτυπώντας τα πρόσωπά τους και τις πλάτες τους. Και αυτοί που ήταν δίκαιοι στη ζωή τους. Ο άγγελος του θανάτου θα πάρει τις ψυχές τους με άνεση και σεβασμό. Αυτούς που οι άγγελοι παίρνουν στο θάνατο καλούς και αγνούς, θα πουν οι άγγελοι, ειρήνη σε σένα. Μπείτε στον παράδεισο για αυτό που κάνατε. Μετά ανεβαίνουν με την ψυχή, αν είναι δίκαιη η ψυχή, οι πύλες των ουρανών ανοίγονται γι' αυτό, αλλά αν δεν είναι δίκαιο, οι πύλες των ουρανών θα παραμείνουν κλειστές και η ψυχή θα πεταχτεί στη γη. Και εκεί είναι οι άγγελοι του τάφου, ο Μάνκαρ και ο Νακύρ.
είναι υπεύθυνοι για τη δίκη του τάφου. Και έχουν κατηγορηθεί για την ευθύνη της ανάκρισης του κατοίκου του τάφου, για τον Θεό του, η θρησκεία του και ο προφήτης του. Και δοκιμάζουν τους δίκαιους και τους αμαρτωλούς. Έχουν μαύρα πρόσωπα και μπλε μάτια και έχουν κοινόδοντες, οι σωματικές τους μορφές είναι ενοχλητικές. Και οι φωνές τους είναι τρομακτικές. Ο θεματοφύλακας του Παραδείσου είναι ένας άγγελος του οποίου το όνομα είναι Ρίντγαν, και ο θεματοφύλακας της κόλασης είναι ο Μάλικ. Μιλώντας τώρα για τον Ραφαήλ, είναι επίσης αρχάγγελος. Ο Θεός είναι πάνω από το θρόνο. Και όπως σας είπαμε πριν για τον κομιστή του θρόνου του Θεού, ότι η απόσταση μεταξύ του λοβού του αυτιού και του ώμου του είναι 700 χρόνια. Και ο Ραφαήλ είναι ένας από τους φέροντες του θρόνου και θα σαλπίσει με την εντολή του Θεού 3 φορές. Η πρώτη σάλπιγγα θα είναι του τρόμου. Η δεύτερη τρομπέτα θα είναι της λιποθυμίας. Και το τρίτο θα είναι της Ανάστασης.